Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νίκος και θα παίξουμε Call of Duty Black Ops 3 με ένα φίλο μου. Παιδιά. Ωραία. Θα παίξουμε campaign, θα συνεχίσουμε την ιστορία που δεν είχαμε σταματήσει με εσάς. Είχαμε σταματήσει εμείς. Είχαμε προχωρήσει πάρα πολύ. Ναι, είχαμε προχωρήσει αυτό το mobile ball. Είχαμε διαλύσει αυτά τα μέρη, ναι. Και θα συνεχίσουμε και που είχαμε σταματήσει. Που δεν θυμόμαστε. Και στο επόμενο βίντεο, που θα βγει σε μια ώρα μάλλον, θα κάνουμε multiplayer. Να, λοιπόν, εγώ είμαι ο... Φαίνει λίγο. Περιμένετε. Να είμαστε... Να, έχεις. Αυτό έχεις. Όχι RPG, σφαίρες είναι. Είναι σφαίρες. Εγώ έχω RPG. RPG. Όχι. Ναι. Δεν ξέρω. Έχει. Μεγάλα επιτρόπου. Θα έχει σίγουρα, δεν έχω πάρει όλες. Περίμενε. Δεν βρει. Περίμενε. Σου βρω μία. Να, έλα, έχει μία εδώ πέρα, έλα, πού είσαι. Εδώ πέρα. Όχι, πεθαίνω. Fuck. Λοιπόν, ακολούθαμε. Όχι. Ακολούθαμε. Όχι. Λοιπόν, βλέπεις το εκεί πέρα, αυτό, βλέπεις, πού είσαι. Εδώ πέρα μπροστά, εδώ. Εκεί που στοχεύω. Εδώ που είναι το ρομποτάκι δίπλα. Εδώ, κοίτα, γύρω που ροβολάω. Εκεί πέρα έχει ένα RPG, πάρ' το. Το πήρες. Όλα πίσω. Την πυροβόλα στη φυλακή με το πυροβόλο. RPG, μπούια! Πέρα χάσαμε. Κάμω το. Σφαίρα. Σφαίρα θέλει. Έρχονται. Ω, πάρ' το. Όχι RPG. Κάτι, άσε να πυροβολάω με το RPG, εσύ πυροβολάω με το πολυβόλο. Έχω full. Πυροβόλα. Oh my god. Το είδα. Γιατί ακόμα τη βλέπω. RPG. Πυροβόλα με το σφαίρες γάμο το. Ωραία RPG. Ναι! Ωραία, τη σκοτώσαμε. Ναι. Πάθε λίγο το κουμπί, νομίζω έχεις RPG. Έχεις RPG ρε. Πάθε το κουμπί, έχεις RPG, από πίσω σου είναι. Τόση ώρα έχεις RPG και δεν το ξέρεις. Τελειώσαμε, το διαλύσαμε αυτό το πράγμα. Έλα, πάμε. Πόσο είναι το βίντεο? 5 λεπτά, 4,5 λεπτά είναι το βίντεο από τώρα. Oh my god! Στούδι. Όχι. Ραψ. Πεθάναμε όλοι. Τ' άλλον, πυροβόλα, εγώ
Ράψ, γάμω τα ράψ. Πυροβόλα τα ράψ. Πού είναι η βλακεία? Να την είναι, εντάξει, πέθανε. Μπορώ να κάνουμε και δεύτερο βίντεο για campaign. Γιατί είναι μικρό, γιατί περνάει πολύ γρήγορα η ώρα και πρέπει να κάνω 15 λεπτά βίντεο. Πάλι, τρίτο ρε. Και αυτό είναι το δύσκολο. Ammo box. RPG. Σφαίρες. Μπέρ, το σκοτώνω. RPG. Όχι, σφαίρες. RPG. Όχι, το έχω πέριξει, έχω άλλη μια σφαίρα. Ας το ήξερα. Περίμενε, μην πυροβόλα στο RPG. Όχι, ράψ. Έχετε. Γαμώ το, έχω τα ράψ. Αχ, ράψ. RPG. Αχ, πήρα σφαίρες. Το διέλυσα. Τέλος, 5 χρόνια μετά. What the fuck. Φυλώθηκα. Α, εντάξει. Δεν θα συνεχίσουμε πολύ την ιστορία γιατί, εντάξει. Γιατί δεν νομίζετε το βίντεο. Αλλιώς, εντάξει. Ακούς. Ωραία, παιδιά. Τώρα χάσαμε λόγο επειδή... Ναι. Επειδή κάνω αυτή τη λέξη. Α, να. Ακούς. Α, ακούς, ωραία. Έχω πάει ήδη level 10 και είμαι πάνω τα μισά για το level 11. Ωραία. Αχ, βγήκε το δωμάτιό μου. Όπα. Βγήκε δωμάτια. Πού είσαι? Α, να. Κι εγώ. Αυτά εδώ πέρα είναι για άλλα άτομα αν έρθουνε. Μπορεί στα επόμενα βίντεο να καλέσουμε και άλλα άτομα, δεν ξέρουμε. Τι λες? Θες να καλέσουμε σε κανένα άλλο βίντεο άλλα άτομα? Πάμε. Να αρχίσουμε. Εντάξει, δεν μπορώ να πω μην πίνεις εσύ. Ναι. Ω, ξέχασα να μπορώ να βάλω, ξέχασα. Λοιπόν, μόλις πάει και 14, θα σταματήσω το βίντεο και θα αρχίσουμε άλλο.
Γιατί, εντάξει. Θα κάνουμε 2 βίντεο σε αυτό και μάλλον 2 ή 1 στο online. Εντάξει. Πώς θα λες στην online? Τι κάνεις εκεί? Ακούς? Ακούς? Λέω στα 14 θα κλείσω και θα αρχίσω άλλο βίντεο. Επειδή φαίνεται μεγάλο, αλλά δεν είναι. Γιατί είμαστε στα αέρικα, στα 14 λεπτά. Θα κάνω το outro και μετά θα αρχίσω άλλο απευθείας. Και μετά θα κάνουμε το online. Εντεκάμιση. Γρήγορα περνάει η ώρα, έτσι. Λίγο να κάνω skip γιατί βαριέμαι να τα βλέπω όλα αυτά. Oh my god! What the freak is that? Δεν έχω αρπιστεί κιόλας, ρε. Πάρε ένα. Αν βρεις άλλο, πες το. My god. Oh! Για πιο εύκολα, τώρα που είναι και πιο εύκολο. Με το πουδάρω με τις υπερβολές πιο εύκολα, με τις σκοτώνες πιο εύκολα. Δικά σου είναι τα τάλλον. Δικά μας είναι τα τάλλον. Μεγάλε, έχω 187 σφαίρες. Από τις 300 έχω 187. Έχω χαλάσει όλες τις βλέψεις των βλάκα. Πού το είναι? Α, πάνω μου ήρθε! Δεν έχω σφαίρες! Δεν έχω σφαίρες καθόλου. Έχω μόνο πιστολάκι. Α, πήρα σφαίρες. Πήρα. Ω, έλα. Πάει. Το ξέρω. Ναι! Επιτέλους. Τρέχουμε. Πού πάμε? Εδώ πέρα. Πάει. Που είχαν τα δέντρα. Ωραία, θα κλείσω το βίντεο εδώ πέρα. Γεια σας παιδιά, θα κλείσω το βίντεο εδώ πέρα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι όπου να είναι. Κάνε subscribe, like και ένα comment. Γεια σας! Εντάξει, το βίντεο.